Τι μπορώ να σας πω. Ότι γινήκαμε πρόσκοποι, σας το είπα. Αυτό το θυμάμαι. Γινήκαμε δύο, εγώ από τις ταινίες και ένας δάμπασης στρατηγός από Μπένιτσες, έγινε και αυτός. Οι δύο και το χωριό δεν θέλαν τα παιδιά, οι γονείς τους, η μάνα του, όχι οι γονείς, η μάνα, γιατί ο άνδρας 99% θα έλειπε. Δεν ξέρω να μ' ρωτήσετε τίποτα άλλο, δεν μπορώ και να... Ναι. Πέστε μας, πώς ήταν η ζωή στο χωριό, τι θυμάστε από τη ζωή? Η ζωή, τι να σου πει, η ζωή στο χωριό. Πρώτα οι περισσότεροι, όχι όλοι σχεδόν, ήταν ναυτικοί, οι οποίοι λείπανε. Και τα λεπτά τα στέλναν στις γυναίκες τους και οι γυναίκες ξοδεύανε. Είχανε τα λεπτά όλα στα χέρια, 90%. Παρασυντήρους καρημένα η μάνα μου, το 47, επειδή το σπίτι δεν χωρούσε, έχτισε με 2 δωμάτια από πίσω με τη λέξη για να κοιμούνται οι αρσενικοί. Γιατί το σπίτι είχε 2 υπνοδωμάτια. Στο ένα κοιμόταν οι γονείς μου και στο άλλο κοιμόταν η αδερφή μου. Εμείς κοιμόμαστε στο σοφά. Τη λέξη σοφά την ξέρετε? Την ξέρεις εσύ? Την έχω ακούσει, ναι. Λοιπόν, ο σοφάς είναι απάνω από την κουζίνα, ανεβαίνεις με τις σκάλες και είναι ένα δωμάτιο κάτω από τα κεραμίδια και εκεί είχε ξύλο χάμο και κοιμόμαστε. Εσύ τώρα πώς κοιμόμαστε? Και παιδιά τώρα 18-20 χρονών δεν είχε και πολλά πράγματα, πάντως δεν θα κρυώνω. Τι άλλο να σας πω. Στην εκκλησία πηγαίνατε? Στην εκκλησία πήγαινα τακτικά, γιατί ο προπάπους μου ήτανε παπάς και ήμουνα τακτικός, δηλαδή στην εκκλησία πήγαινα κάθε Κυριακή σχεδόν. Η εκκλησία ήταν ιερό, έπρεπε να πάω, με είχαν μάθει να πηγαίνω και μέχρι και τώρα ακόμα κάθε Κυριακή, εάν δεν μπορώ να πάω στην εκκλησία, την ακούω από το ραδιόφωνο. Ήμουνα πολύ γιατί και την παραδέχομαι. Και όταν πήγατε γυμνάσιο, πώς κατεβαίνατε στη χώρα? Στο γυμνάσιο, εκεί μάλιστα. Η διαδρομή εκεί είναι περίπου 1 ώρα με τα πόδια και πηγαίναμε αγόρια και κορίτσια. Και τα αγόρια πηγαίναμε μαζί γκρουπ και τα κορίτσια χώρια, ομάδα. Δηλαδή οι κορίτσια θα ήταν από το χωριό, θα ήταν 10-15. Και πηγαίνα για να... έχω φέρει και τους αποφοιτήσαντες από το γυμνάσιο της Άνδρου από το 1926 μέχρι το 1946. Και θα πρέπει να πούμε και να μένει, γιατί ο Σταμάτης ο Μπυρίκος ήταν αυτός που έχτισε το γυμνάσιο της Άνδρου και μετά χάρισε στο δημόσιο και όχι μόνο αυτό, αλλά πλήρωνε, δηλαδή εκεί το 34 με 40, πλήρωνε καθηγητή πανεπιστημίου Εγγλέζο για να μαθαίνει τα παιδιά εγγλέζικα. Ονόματι Τόμας Γκίμπονς λεγότανε, ο οποίος είμαστε φίλοι μεταπολεμικός, ερχόταν στην Άνδρο τα καλοκαίρια. Εσείς είχατε μάθει αγγλικά? Εγώ είχα μάθει αγγλικά
Φυσικά όχι πολύ καλά, αλλά για να κάνω ότι ήταν κάτι το οποίο έπρεπε να γίνει. Ο Τόμα Λίμπος είχε έρθει μεταπολεμικό στην Άνδρο και 2-3 φορές που έτυχε να είμαι εκεί, ήρθε, έμενε για κάνα μήνα το καλοκαίρι. Αλλά είχε γίνει πια σχεδόν αντριώτης και μάλιστα αυτό το 41 που κηρύχθηκε ο πόλεμος ναύλωσε ένα καΐκι και το πήγε στη Μήλο και από τη Μήλο κατόρθωσε, κατέβηκε Κρήτη και από Κρήτη με τους Εγγλέζους πήγε Αλεξάνδρεια. Νομίζω πως είπα ότι υπηρέτησα στον Κουντουριώτη και μετά στον Αβέρο και μετά στη Δέλτα Ταφνή. Και αυτά είναι γραμμένα. Έχει Μάρο, έχει, άμα θέλετε να το δείτε. Όταν τελειώσατε μετά με το ναυτικό σας, την υπηρεσία, τη θητεία σας, ποιο ήταν το πρώτο καράβι, το εμπορικό, στο οποίο μπήκατε? Το εμπορικό. Ναι, αυτό το θυμάμαι. Το 1945 εκεί την Άνοιξη ελεγότανε Ήρης και ήταν ένα μικρό βαπόρι το οποίο ταξίδευε εδώ στη Μεσόγειο και θυμάμαι συγκεκριμένως μία φορά από την Αλεξάνδρεια φορτώσαμε ρόδες αυτοκινήτων τις οποίες είχαν μαζέψει οι Αραπάδες από την έρημο, από τον πόλεμο και τις φέραμε στον Πειραιά. Τα άλλα τα μέρη που πηγαίναμε ήταν διάφορα. Πήγαμε και Κύπρο, νομίζω πήγαμε και Ιταλία και μία φορά πηγαίνοντας για την Ιταλία είδαμε να πλέει μία νάρκη τότε και αμέσως ο καπετάνιος ειδοποιήσανε και στείλανε, ήρθε πολεμικό και την έσκασε. Τώρα τι άλλο. Με ποιες εταιρείες δουλέψατε τότε μετά? Το πρώτο ήταν αυτό ένα μικρό βαπόρι, λεγόταν Ήρης και ήταν του πάπου του Υπουργού. Παλαιοκρασά. Μάλιστα είχαμε και συγγένεια με αυτόν, δηλαδή η μάνα της μάνας μου ήταν αδερφή του. Με ποιες άλλες εταιρείες κάνατε μετά? Μετά έκανα με την εταιρεία Γουλανδρή συνέχεια. Των αδελφών, των αδελφών Γουλανδρή. Των αδελφών Γουλανδρή. Πρώτα ήταν ο Βασίλης, αλλά μετέπειτα πήγαμε την Οράιο. Και συνέχεια εκεί έκανα όλη μου τη θητεία. Και το 52 παντρεύτηκα. Πώς την γνωρίσατε τη γυναίκα σας? Πώς τη γνώμη. Τι να πω, περνούσανε με τον πατέρα της από το Υπεροκειάνιο και πηγαίνανε Νέα Υόρκη. Ο πατέρας ανέβαινε τακτικά πάνω στη γέφυρα και ρωτούσε, τότε ήταν το ραντάρ που έβγαινε για πρώτη φορά και ο καθένας ήθελε να μάθει κάτι και ερχόταν απάνω να μάθει για το ραντάρ. Μετά περάσανε μερικές φορές και στο τέλος έγινε αυτό συνοικέσιο. Μάλιστα. Και πού παντρευτήκατε? Παντρεύτηκα εδώ στην Αθήνα, στον Άγιο Διονύσιο έγινε ο γάμος, αυτό το θυμάμαι. Στον Άγιο Διονύσιο, ναι. Σε τι καράβια έχετε δουλέψει? Τι είδε? Μόνο σε βαπόρια όχι καθόλου σε τάνκερ, μόνο φορτηγά δεν είχα. Και πού πηγαίνατε με αυτά τα φορτηγά? Με τα φορτηγά πήγαινα σε όλα τα μέρη του κόσμου, δεν έχω πάει, Ινδίες και Κίνα.
Όλα τα άλλα μέρη τα έχω πάει. Συνήθως Αμερική, βόρεια και νότια, δηλαδή νότια λέμε Μπονος Άιρες, Βραζιλία και πολλά ταξίδια Ιαπωνία. 28 μέρες ουρανό και θάλασσα. Και στον ουρανό και θάλασσα, για να περνώ την ημέρα μου, έκανα πολυθρόνες. Ξέρετε, η πολυθρόνα αυτή που έχει μουσαμά από πίσω, για να κάθομαι. Και μάλιστα είχα κάνει και, εγώ δεν είχα να κάνω τίποτα, είχα κάνει και 3-4 και χάρισα στον πρώτο μηχανικό, στο υπουργείο. Γιατί δεν έκανα τίποτα άλλο, γιατί το ταξίδι, για δε τώρα, Πάναμα, Ιαπωνία, Πάναμα που περνάμε, είναι 28 μέρες, ουρανό και θάλασσα. Λοιπόν, για να περάσω την ώρα μου, έπιασα και πήγαινα πίσω, είχα ένα ναύτη και με βοηθούσε να κάνω τις πολυθρόνες. Πώς εξελιχθήκατε, για πέστε μας, τι κάνατε στην αρχή πριν γίνετε καπετάνιος? Πριν γίνω όπως συνήθως όλοι οι άλλοι. Έπρεπε να κάνουμε υπηρεσία, να κάνουμε 4 χρόνια υπηρεσία στη θάλασσα και να πάμε να δώσουμε εξετάσεις. Πηγαίναμε στη σχολή Μιλιαρέση, λεγόταν, και έτσι ήταν το όνομα αυτού του Μιλιαρέσης. Δηλαδή αυτά που σας λέω, ο Μιλιαρέσης ήταν το 1950 και μας δίδασκαινε για να μάθουμε. Τώρα καταλαβαίνεις και παιδιά, πράγματα. Έχω δε και αυτό που πήρα το δίπλωμα σε ένα φίλο από τα ναυτικά χρονικά που αναφέρει το όνομά μου, ότι το 1950 πήρα, γιατί τότε τα δημοσιεύανε σε αυτή την εφημερίδα όσοι παίρνανε διπλώματα. Πήρανε το αρχιποπλιάρχο, πήρανε το υποπλιάρχο, ήτανε 4 χρόνια ήταν το πρώτο, το δεύτερο ήτανε 2 και το του πλιάρχου ήτανε 3 για να πάρει. Και μετά έπαιρνε στο δίπλωμα, το ειδοποιούσε στην εταιρεία ότι πήρες δίπλωμα και σε στέλνανε. Τώρα εγώ, η γυναίκα μου ο αδερφός της ήταν διευθυντής στην Οράιον και είχα κάποιες ευκολίες. Πριν γίνετε καπετάνιος, ανθυποπλίαρχος, τι δουλειές κάνατε στο καράβι? Καμία. Οι δουλειές στο βαπόρι ήταν βογιάντη. Βογιάντη, δεν είχε τίποτα άλλο άξιο. Έπρεπε να βογιαντίζει συνέχεια. Το φαγητό ήταν καλό? Το φαγητό καλό ήταν, δεν ήμουν δύσκολο στο φαγητό, αλλά δεν ήμουνα και στο στομάχι. Είχα μια περιπέτεια με το κεφάλι μου. Είχα ένα μηναγγίωμα και αν θα δείτε εδώ, έχω κάνει εγχείρηση και εδώ το κόκαλο είναι τρίπιο. Δεν υπάρχει, αβάρ το χέρι σας. Αλλά εντάξει, το πιστεύω. Και πήγα στην Αμερική και έκανα εγχείρηση, αλλά γλίτωσα. Όταν με πρωτοεξέτασε, μου λέει ο γιατρός, το θυμάμαι ακόμα, βρήκαμε αυτό που θέλαμε. Ήταν αυτή του γιατρού. Και μετά μου κάνουν εγχείρηση και μένω μέσα στο νοσοκομείο 15 μέρες και μάλιστα ο γιατρός ήταν τόσο καλός που έδωσε εντολή και δώσανε στη γυναίκα μου κρεβάτι να μένει στο ίδιο δωμάτιο που είμαι μέσα εγώ. Η σχέση σας με τους άλλους στο πλήρωμα στο καράβι πώς ήταν? Η σχέση μου να σας πω, με το πλήρωμα
Άμα ο κόσμος έτρωγε καλά, δεν τα περνάς καλά. Άμα πας να κλέψεις και με φάει το πλήρωμα, θα έχεις ιστορίες. Οι δάλους τα άλλα δεν ξέρουν κι αυτοί. Δεν είναι. Άρα δεν είχατε προβλήματα. Όχι, προβλήματα δεν υπάρχουν. Σας λέω, το πρόβλημα είναι αυτό. Ο κόσμος να το τρώει καλά, γιατί είσαι υπεύθυνος για 40 ανθρώπους να παίρνεις τρόφιμα και τα τρόφιμα να τρώνε οι μαγείροι. Και μάλιστα μία φορά θυμάμαι ένα περιστατικό. Ήμουνα σε ένα βαπόρι φορτηγό μέσα, απάνω από την κουζίνα και έβλεπα κάτω το μάγειρα που θα έκανε ψάρια. Και του λέω, εσύ δεν βάζεις και το κεφάλι μέσα να γίνει η σούπα πιο νόστιμη. Λοιπόν, πράγματι η σούπα έγινε σκούρα, μαύρη. Εγώ το μεσημέρι κατέβηκα με τον πρώτο μηχανικό να φάμε σούπα. Εγώ το ήξερε κι αυτός και τρώγαμε τη σούπα και το πλήρωμα ερχόταν στην πόρτα και κοίταζε να δει εάν τρώω εγώ τη σούπα. Και πράγματι και πάνε και του λένε, μα γιατί ο καπετάνιος σου τρώει που η σούπα δεν είναι ανοιχτή και είναι σκούρα και την τρώει, γιατί είπε να βάλουμε το κεφάλι μέσα. Τέτοιες ιστορίες. Στα λιμάνια μένατε? Στα λιμάνια μέναμε. Στα λιμάνια δεν μένουν τα βαπόρια που είναι με πετρέλαιο, που ξεφορτώνουν πετρέλαιο, μένουν 24 ώρα. Όποιο πολύ, εμείς μπορούμε να μείναμε και 10 μέρες και 15 μέρες. Έπαιρνα και ερχόταν και η γυναίκα μου μαζί τακτικά, πολλές φορές. Και άλλο ένα, όταν πηγαίναμε Αμβούργο, έπρεπε 2-24 ώρα να είσαι στη γέφυρα. Γιατί εκεί υπήρχε μεγάλη κίνηση βαποριών και ομίχλη. Και μέναμε στη γέφυρα όλο το 24 από το English Channel στην είσοδο που μπαίνουμε μέσα, όλο περνάμε μέσα. Τη Γαλλία, μετά Βέλγιο, Ολλανδία, μέχρι να φτάσουμε στο Αμβούργο. Και μάλιστα εδώ είναι, εκεί είναι το έχω χαράξει και φαίνεται αυτή η διαδρομή όλη για να πηγαίνει στο Αμβούργο μόνο. Όταν είχε ομίχλη έπρεπε ο καπετάνιος να είναι στη γέφυρα. Είχατε ποτέ ναυάγιο, κάποιο ναυάγιο? Όχι, δεν είχα ποτέ καθόλου τέτοιο πράγμα, δεν έτυχε να μου συμβεί. Φροντίζαμε όσο μπορούμε. Φουρτούνες όμως τα βρήκατε? Φουρτούνες πάντοτε είχε φουρτούνες, δεν ήταν. Να σας πω, η φουρτούνα είναι όταν έχει φουρτούνα, δεν πρέπει το βαπόρι να τρέχει. Πρέπει να ελαττώνει ταχύτητα και σταματάει εκεί. Και μάλιστα ένας πνίγηκε, αντριώτης, γιατί πήγαινε η Ιαπωνία και δεν είχε ελαττώσει ταχύτητα και το βαπόρι βούλιαξε μετά, πηγαίνοντας προς η Ιαπωνία. Ακολουθούσατε τη διαδρομή που σας λέγανε από το γραφείο ή όχι? Όχι, αυτό είναι πάντοτε ακολουθήσει η διαδρομή. Γιατί στο γραφείο δίναμε κάθε μέρα στίγμα, έτσι λέγεται, με τηλεγράφημα. Τότε δεν υπήρχαν αυτά. Και λέγαμε πού είμαστε κάθε μέρα, ποιο είναι το στίγμα του Απολού, πόσα μίλια κάναμε και πόσο ήταν η μέση ταχύτητα της ώρας. Αυτό το 24ωρο. Δεν χρειάστηκε ποτέ να λοξοδρομήσετε? Μπορεί καμιά φορά να είχε συνήθως στον Ειρηνικό. Άμα πήγαινες απάνω στα Αλεούτιανς, έκανα 2 ή 3 ταξίδια, η Ιαπωνία, Βανκούβερ λέγεται.
έτσι δεν λέγεται το δυτικό μέρος του Καναδά. Εκεί έκανα 2-3 ταξίδια και εκεί έχει τρικυμίες. Δεν σας έτυχε αναρρώστιες στο πλοίο?